Είμαι σίγουρος ότι αναρωτιέσαι πώς μπορεί να είναι η ζωή ενός τεφατζή στην άλλη άκρη της Ελλάδας, οπότε θέλω να σε πάρω σήμερα μαζί μου. Η μέρα ξεκίνησε πολύ νωρίς, μιας και σήμερα είχαμε πρωινό μάθημα. Ξέρω, μάγκες είναι ζώρικο το ξύπνημα, αλλά τι να κάνουμε. Επομένως δεν έχασα καθόλου χρόνο, ήπια 2 ποτήρια νερό και ετοιμάστηκα στα μπαμ για να πάω στο πανεπιστήμιο, όπου σήμερα είναι Παρασκευή και είχαμε ποδόσφαιρο. Ναι, ξέρω, καλοπερνάμε στα τεφά, σε πρόλαβα πριν καν το γράψει στα σχόλια. Εδώ βλέπετε μερικά πλάνα από εμάς μετά το μάθημα, καθώς δεν μπορούσαμε να μην μαλακιστούμε και λίγο. Μωρή πουτάνα. Αμέσως μετά είχα προπόνηση, οπότε γύρισα γρήγορα σπίτι για να φτιάξω pre-workout γεύμα και έπειτα να πάω στο γυμναστήριο που είχα προπόνηση push. Εδώ βλέπετε κάποια warm-up set ώστε να προετοιμαστώ πρωτού πω στα εργάσιμα, τα οποία μπορώ να πω πως πήγαν αρκετά καλά σήμερα, πράγμα που δεν το περίμενα. Δεύτερη άσκηση είχα επικοινή πάγκο με τα dumbbells, η οποία πραγματικά είναι μια εξαιρετική άσκηση αν θες να δεις διαφορά στο πάνω μέρος του στήθους. Και τέλος έκλεισα με lateral raises για καλύτερη απομόνωση του deltoειδή. Από θεραπεία στο τέλος, καθώς είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της προπόνησής μου, παρόλο που δεν τράβηξα πλάνο, μάγκες, sorry. Και γύρισα σπίτι για να φτιάξω post-workout meal που είχα κότα ρύζι κλασικά, το οποίο έφυγε αέρα γιατί πίνουσα ακραία. Ξεκουράστηκα για περίπου μία ωρίτσα και έπειτα κάθισα να σχεδιάσω κάποια προγράμματα προπόνησης, καθώς εδώ και καιρό είναι μία από τις αγαπημένες μας σχολείες. Οπότε, φίλο μου, μην διστάσει να μου στείλει μήνυμα αν δυσκολεύει στο χώρο του γυμναστηρίου και χρειάζεσαι πλήρη και δομημένη καθοδήγηση. Αφού η ώρα είχε περάσει, έφτιαξα να φάω το κλασικό βραδινό μου γεύμα, όπου είναι 350 γιαούρτι και ένα σκουπ πρωτεΐνης, και νομίζω πως κάπου εδώ ήρθε η ώρα να σκαλινυχτήσω.